Διανύουμε την πλέον παρατεταμένη περίοδο κρίσης στην ιστορία της ΑΕΚ. Δεν θα πω εύχομαι να είναι η τελευταία φορά, γιατί όπως και στην κανονική ζωή, ό,τι ανεβαίνει κατεβαίνει και ό,τι έχει μάθει να ανεβαίνει, όταν έχει κατέβει ξανανεβαίνει. Η ιστορία βέβαια της ΑΕΚ, και όπως κάθε ομάδας, δεν καταγράφεται από τα έπαθλα μόνο. Τα έπαθλα είναι η καρπή ενός δέντρου. Η ιστορία είναι το δέντρο. Το δέντρο είναι οι κλόνοι, είναι οι άνθρωποι, είναι ό,τι σημαίνει κάθε κλόνος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, τη δική μας, της αγαπημένης μας ομάδας, δεν είχαμε καρπούς και δεν είναι αυτό το ζήτημά μας. Καρπούς μπορεί να μην έχουμε για πολλούς λόγους. Γιατί δεν έβρεξε. Γιατί ο γείτονας ένα βράδυ πήγε και τους έκλεψε. Έχουμε όμως ένα υπέροχο, τεράστιο δέντρο με πολύ βαθιές ρίζες και αναζητάμε πάντα σε αυτές τις πολύ κρίσιμες εποχές που περνάμε τον καλό γεωργό να το θρέψει, να το βοηθήσει να αναπτυχθεί. Ας έρθει λοιπόν με τα καλά του χέρια. Τα καλά χέρια ξεκινάνε από καλή καρδιά, γιατί ανθρώπους με λεφτά πολλά μπορούμε να δούμε. Σε αυτή την περίοδο όμως δεν θα έφτανε μόνο αυτό. Θα έφτανε να έχει και την καρδιά εκείνη να προσφέρει σε ένα κοινωνικό σύνολο, γιατί στην πραγματικότητα αυτό θα κάνει, το οποίο θα του προσφέρει μια επωνυμία. Και εμείς θα το κάνουμε. Παρατηρώ αυτόν τον καιρό ανθρώπους να μπαινοβγαίνουν στη διοίκηση της ΑΕΚ. Δεν τους γνωρίζω, δεν έχω κάτι προσωπικό με κανέναν από αυτούς φυσικά. Δεν μπορώ να πω κάτι παρά μόνον έχω στο νου μου μια ρίση παλιά που διαρκώς αυτόν τον καιρό ανασύρεται στο μυαλό μου, ότι πάνω στις τίγρες στο κουφάρι κάτι μικρόψυχα ζωάκια καμαρών. Λοιπόν, η τίγρης είναι η ΑΕΚ και ας μην κάνουν τους καμπόσους χωρίς να είναι κάτι. Ας σηκωθούν να φύγουν όσοι δεν μπορούν. Θα γίνουν διάσημοι για λίγο, βασιλιάδες για μια μέρα. Το θέλουν? Τα πνεύματα επιστρέφουνε τις νύχτες, φωτάκια από αλήτρωτες ψυχές. Κι αν δεις εκεί ψηλά στις πολεμίστερες, θα δεις να σε κοιτάζουνε μορφές. Κι αν δεις εκεί ψηλά στις πολεμίστερες, θα δεις να σε κοιτάζουνε μορφές. Και τότε ένα παράπονο σε παίρνει και στα καντούνια μέσα σε γυρνά. Η πόλη μια παλιά αγαπημένη που συναντά σε ξένη αγκαλιά. Η πόλη μια παλιά αγαπημένη που συναντά σε ξένη αγκαλιά. Να πιω όλο το Βόσπορο, αλλάζουνε
σύνορα του κόσμου θέλω να πιω όλο το Βόσπορο. Αλλάζουν εντός μου τα σύνορα του κόσμου. Τη βρήκα στις στροφές των ποιημάτων με τις βαριές χανούμισες να ζει και ρίχνω μες στο στόμα των αρμάτων την κούφια μου αλήθεια τη μισή και ρίχνω μες στο στόμα των αρμάτων την κούφια μου αλήθεια τη μισή. Θέλω να πιω όλο το Βόσπορο. Αλλάζουν εντός μου τα σύνορα του κόσμου. Θέλω να πιω όλο το Βόσπορο. Τα σύνορα του κόσμου. Τη στιγμή που ολοκληρώνεται αυτή η αναφορά στην ιστορία της ΑΕΚ, ο Σύλλογος κλείνει τα 86 του χρόνια. Το ιστορικό σωματείο της ΑΕΚ, που ιδρύθηκε μέσα στην ταλαιπωρία της προσφυγιάς και κατάφερε να γράψει όλα αυτά τα χρόνια τη δική του ξεχωριστή ιστορία, έχει μέλλον. Ενωμένοι και εμπνευσμένοι από τα ιδανικά του συλλόγου, θα περιμένουμε το αύριο που αξίζει στην ΑΕΚ. Τα δεκάδες τραγούδια που την υμνούν, οι άνθρωποι που την υπηρέτησαν ανιδιοτελώς, οι μνήμες μας, τα συναισθήματα που μας προκάλεσε όλα αυτά τα χρόνια, η ιστορία, οι ρίζες, τα πιστεύω και ο ενωμένος λαός της είναι οι εγγυήσεις για να οδηγηθεί και πάλι εκεί που της αξίζει. Αναστενάζουν τα κόλπος και τα δοκάρια σπάζουν της Ένωσης η αέτη τα δίχτυα κομματιάζουν. Εμπρός της ΑΕΚ παλικάρια σουτάρετε και σπάστε τα δοκάρια, τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. Τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. ΑΕ, ΑΕ, ΑΕ. Σου κεραύνη βράχος η αμήνα σου και της Ρεάλ το φοβήτρο έγινε το όνομά σου. Εμπρός της ΑΕΚ παλικάρια σουτάρετε και σπάστε τα δοκάρια, τα δίχτυα σκίστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. Τα δίχτυα
δίχτυα ασκήστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. ΑΕ, ΑΕ, ΑΕ. Εμπρός της ΑΕΚ παλικάρια, σουτάρετε και σπάστε τα δοκάρια, τα δίχτυα ασκήστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. Τα δίχτυα ασκήστε, τη δόξα κατακτήστε, νικήστε, νικήστε, νικήστε. Νικήστε, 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 νικήστε.